σπίτι μου όμορφο νησί. Σαν τη μάνα που ανοίγει πάντα την αγκαλιά για τα παιδιά της, έτσι και η Κρήτη έχει μια αγκαλιά για όλους όσους περπατούν στα χώματά της. Ένας τόπος φωτεινός που από τα αρχαία ακόμα χρόνια μέχρι και σήμερα ακτινοβολεί μέσα από τη θάλασσα, το κύμα, τα ψηλά βουνά, τη φύση, τη φιλοξενία, τη μουσική, την ποίηση, τον πολιτισμό και την παράδοση. Ένας μόνος του δεν κάνει ποτέ τίποτα. Όλοι μαζί πάμε παντού. Όταν θα πάψει ο έρωτας στον κόσμο να υπάρχει, τότε τι νόημα η ζωή και ενδιαφέρον θα έχει, τίποτα. Κάθε περιοχή στην Κρήτη έχει τα δικά της σκάλι. Κάθε γωνιά τη δική της ιστορία. Το Ρέθυμνο αντανακλά την ομορφιά του από το Κρητικό ως το Λιβικό πέλαγος, ανάμεσα από τα Χανιά και το Ηράκλειο. Από τα σοκάκια στο Ρέθυμνο ξεχύνονται μυρωδιές. Μυρωδιές από αρωματικά σαπούνια, από μπαχαρικά, αρωματικά σπάνια βότανα της Κρήτης, δερμάτινα προϊόντα, φαγητά. Ξεχύνονται μυρωδιές. Η μύτη πλημμυρίζει από μυρωδιές και τα μάτια χορταίνουν από χρώματα. Η πόλη του Ρεθύμνου είναι κέντρο πολυπολιτισμικό που συνδυάζει τη σύγχρονη κουλτούρα με τα αναγεννησιακά μονοπάτια και την αρχαίγονη ιστορία του νησιού. Εκτός από το ενετικό κάστρο της Φορτέτζας, με την γαλάζια θέα, το λιμάνι και την παραλία των 12 χιλιόμετρων, έχει πολλές ακόμα ομορφιές που κάθε επισκέπτης μπορεί να ανακαλύψει στα στενοσόκακα και τις γειτονιές. Πέρα από τα οικονομικά και τα υλικά δεδομένα που μπορεί να δώσει ένας τόπος, το πιο σημαντικό από όλα είναι να μπορεί να δώσει μία ψυχική εφορία και ένα γέμισμα ψυχής και πνεύματος. Νομίζουμε ότι μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Η Κρήτη όμως θέλει εξορμήσεις και όλη η περιοχή του Ρεθύμνου φημίζεται για την ποικιλομορφία στα τοπία της. Δυτικά είναι η καταπράσινη Αργυρούπολη με τα φημισμένα τρεχούμενα νερά και τις πηγές του ποταμού Μουσέλα. Μια δυνατή εισπνοή για να γεμίσουν τα πνευμόνια με το καθαρό οξυγόνο από τα υπεραιωνόβια πλατάνια και μετά ο κρητικός ήλιος σε οδηγεί προς τα νότια μέρη του νησιού. Εκεί όπου η φύση έπλεξε τις δαντελένιες παραλίες γύρω από τον Πλακιά, τη Σούδα, αμμούδι Δαμνώνη και ένα σωρό άλλοι μικροί κολπίσκοι που προσφέρονται για κολύμπη και ηλιοθεραπεία. Εξωτική παραλία Πρέβελη. Μπορείς να κάνεις μπάνιο και στα γλυκά νερά, στις εκβολές του ποταμού Κουρταλιώτη, αλλά και στα αλμυρά νερά της θάλασσας. Είναι εκπληκτικά. Στη γαλαζοπράσινη παραλία του Πρέβελη ξεπροβάλλει και ένα μικρό φοινικό δάσος, εκεί όπου ο ποταμός Κουρταλιώτης ολοκληρώνει την πορεία του προς τη θάλασσα. Προτού όμως φτάσει μέχρι εκεί, ο ποταμός περνάει κάτω από το κουρταλιώτικο φαράγγι, ένα από τα πολλά φαράγγια που έχουν λαξευτεί από τα νερά και τους ανέμους απ' άκρη σ' άκρη σε όλη την Κρήτη. Κάτω από τους ψηλούς θεόρατους απόκρημνους βράχους κρύβεται μια πλούσια βλάστηση. Από πού πήρε το όνομά του το φαράκι Κουρταλιώτη? Γιατί όταν ανοίγουν οι ασκοί του αιώλου, καλή ώρα όπως τώρα, ακούγονται σφυρίγματα ανάμεσα από τα κυλώματα των βράχων, που είναι σαν να χτυπούν κούρταλα, κρόταλα δηλαδή. Κούρταλα, κρόταλα, κουρταλιώτικο φαράγγι. Και από το ανεμοδαρμένο φαράγγι στο γαλήνιο θαλασσινό τοπίο της Αγίας Γαλήνης, εκεί όπου η αρχαία ελληνική μυθολογία ήθελε τον Δέδαλο και τον Ίκαρο να βάζουν φτερά για να πετάξουν και να δραπετεύσουν από το λαβύρινθο του Μηνόταπου. Και από τη θάλασσα πάλι πίσω στο βουνό, εκεί όπου είναι το σπήλι, με το νερό να ρέει άφθονο και πάντα δροσερό. Γι' αυτό και στην πλατεία υπάρχουν δύο υπεραιωνόβια πλατάνια, τα οποία απλώνουν τη σκιά τους όλο το καλοκαίρι. Και 25 βρύσες με πέτρινα κεφάλια λιονταριών. Από το στόμα τους βγαίνει νερό, παγωμένο, γάργαρο, να το πιεις στο ποτήρι ή στο χέρι. Εδώ θα βρεις την παράδοση καλά φυλαγμένη στα στενά δρομάκια του χωριού και σε ένα μικρό αρχοντικό που στεγάζει το Λαγογραφικό Μουσείο. Λένε ότι κάθε εικόνα ισοδυναμεί με 1000 λέξεις. Όχι μόνο στο Ρέθυμνο, αλλά και σε όλη την Κρήτη. Κάθε τοπίο ισοδυναμεί με 1000 εικόνες.
Πόσα βιβλία άραγε μπορούν να αποτυπώσουν τη μαγεία αυτού του ευλογημένου ηλιόλους του τόπου που χαρίζει απλόχερα τα αγαθά του σε όλους όσους σέβονται τα ιερά μονοπάτια του.